Λες τα άβαλα, Κάνε έτσι ακριβώς. Όχι, έτσι. Έτσι κάνε. Ένα μαζεύεις δύο πάνω. δεν σπρώχνω πότε. Και λίγο ανοιχτά τα χέρια. Άνοιξε τα δόντια. Άνοιξε τα. Κάπως έτσι. Μέτρα. Παραπάνω. Μέτρα. Εδώ πόσο χαμηλό. Μπούς. Πιο ψηλά. Coach. Πιο ψηλά. Ανέβα πάνω. Πράγματι μην είναι από την αρχή πλάτη τους. Οι πλάτη τους έχουν πισκούν. Έτσι. Να βγει εδώ. Να πάνε εδώ. Έλα. Έτσι, στήμα του χέρι. Δεν είναι αυτό. Πρέπει να μόνο. Έτσι.